Ένα από τα μεγαλύτερα trends των τελευταίων ετών είναι αναμφισβήτητα τα podcast, τα οποία γνωρίζουν όλο και μεγαλύτερη ανάπτυξη. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε παρακολουθήσει podcasts που μας ενδιαφέρουν, είτε γιατί μας εμπνέει η θεματολογία τους, είτε γιατί μας αρέσει ο εκάστοτε δημιουργός. Για όσους όμως δεν είναι εξοικειωμένοι με την έννοια του podcast, σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε τι είναι, ποια είδη υπάρχουν και πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε το δικό μας. Το podcast είναι ένα ψηφιακό ηχητικό show ή πρόγραμμα που μπορείτε να κατεβάσετε ή να στριμάρετε από το διαδίκτυο στο smartphone, τον υπολογιστή ή το tablet σας και να το ακούσετε όποτε εσείς θέλετε. Η λέξη podcast προέρχεται από το συνδυασμό του iPod, του αυθεντικού φορητού music player της Apple και του broadcast. Έχει εξελιχθεί σε μια εξαιρετικά δημοφιλή μορφή μέσων που αναπτύσσεται πολύ γρήγορα. Τα πρώτα podcast παράγονταν αρχικά από ιδιώτες, αλλά πλέον παράγονται και από εταιρείες, ειδησεογραφικά πρακτορεία και άλλους οργανισμούς. Το λεγόμενο podcasting έχει γίνει μεγάλη επιχείρηση με εταιρείες όπως η Apple, το Spotify, το iHeartMedia, η SiriusXM να επενδύουν σε μεγάλο βαθμό σε αυτό. Για τον ακροατή, τα podcasts αποτελούν ένα ιδιαίτερα ευέλικτο μέσο. Η μορφή τους είναι μόνο ήχος, καθιστώντας εύκολη την παρακολούθησή τους σε διάφορες στιγμές, όπως όταν μετακινείστε, μαγειρεύετε, ταξιδεύετε ή εργάζεστε. Μπορείτε να παρακολουθήσετε ένα podcast παρασκηνιακά ενώ κάνετε κάποια άλλη εργασία, αλλά μπορείτε επίσης να τους δώσετε την πλήρη προσοχή σας αν θέλετε. Όσον αφορά στο περιεχόμενο, τα θέματα των podcast μπορούν να καλύπτουν ένα τεράστιο εύρος από επιχειρηματικές στρατηγικές έως γονικές συμβουλές και από κωμωδία έως περιεχόμενο για παιδιά. Εάν ενδιαφέρεστε για κάποιο θέμα, πιθανότατα υπάρχει ένα podcast εκεί έξω γι' αυτό. Και αν δεν υπάρχει, αυτό μπορεί να είναι μια ευκαιρία για εσάς να ξεκινήσετε το δικό σας podcast σχετικά με αυτό το θέμα. Τα podcasts είναι συνήθως διαθέσιμα είτε σε σεζόν με καθορισμένο αριθμό επεισοδίων, είτε σε μια σειρά που βρίσκεται σε εξέλιξη. Σε αυτό το σημείο μπορεί να αναρωτιέστε ποιο είναι το νόημα ή ο σκοπός ενός podcast. Για τον ακροατή, ένα podcast είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ενημερωθεί πάνω σε ένα θέμα με τρόπο που τον βολεύει. Τα περισσότερα podcast είναι δωρεάν και είναι εύκολο να βρεθούν, ενώ καλύπτουν ένα ευρύτερο και βαθύτερο φάσμα θεμάτων. Για τον podcaster, οι χρήσεις και τα ωφέλη ενός podcast μπορεί να είναι τεράστια. Τα podcast είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δημιουργήσει και να εξυπηρετήσει ένα κοινό, διασκεδάζοντας ή και εκπαιδεύοντας τους ακροατές του για ένα δεδομένο θέμα. Ένα από τα βασικά πλεονεκτήματα ενός podcast για τον podcaster είναι ότι μπορεί να μιλάει απευθείας σε ανθρώπους. Το επεισόδιο ενός podcast μπορεί να παρακολουθείτε από χιλιάδες ή και εκατομμύρια ανθρώπους, αλλά για κάθε ακροατή υπάρχει μόνο ο δημιουργός και ο ίδιος. Λέγεται ότι το podcasting είναι ο καλύτερος τρόπος για να κλιμακωθεί η οικειότητα και να δημιουργηθεί μια άμεση σύνδεση με κάθε έναν από τους ακροατές. Τα podcast διατίθενται στους ακροατές μέσω μιας ροής RSS. Μια ροή RSS επιτρέπει στους δημιουργούς περιεχομένου να δημοσιεύουν ειδοποιήσεις για νέο περιεχόμενο, όπως αναρτήσεις ιστολογίου ή φυσικά podcast. Αρχικά, ο δημιουργός του podcast υποβάλλει τη ροή RSS του σε έναν κατάλογο, ο οποίος το καθιστά διαθέσιμο στους ακροατές μέσω μιας εφαρμογής podcast ή του ιστότοπου του δημιουργού. Ένας ακροατής podcast μπορεί να λάβει αυτόματα τα νέα επεισόδια ενός podcast με την εγγραφή του στη ροή RSS στην επιλεγμένη εφαρμογή. Πώς όμως δημιουργείτε τη ροή RSS του podcast σας? Εδώ έρχεται ο podcast host. Ο podcast host είναι μια υπηρεσία που παρέχει ένα μέρος για αποθήκευση και διανομή των αρχείων ήχου του podcast μέσω μιας ροής RSS. Ο podcast host δημιουργεί αυτόματα τη ροή RSS για το podcast σας και στη συνέχεια την υποβάλλει σε καταλόγους όπως το Apple Podcast, το Google Podcast, το Spotify και άλλα. Πολλοί μπορεί να σκεφτούν αν είναι απαραίτητο να χρησιμοποιήσουν έναν podcast host ή αν μπορούν να φιλοξενήσουν το podcast στον ιστότοπό τους. Η απάντηση είναι ναι. Μπορείτε τεχνικά να φιλοξενήσετε τη ροή RSS του podcast σας στο δικό σας ιστότοπο. Και ναι, οι περισσότεροι podcast hosts είναι επιπληρωμή, με το κόστος τους γενικά να αυξάνεται όσο μεγαλώνει η εκπομπή σας. Αλλά για τους περισσότερους δημιουργούς, η φιλοξενία ενός podcast στο δικό τους ιστότοπο
είναι πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα από ό,τι αξίζει. Μπορεί να εξοικονομήσετε λίγα χρήματα, όμως η έλλειψη αναλυτικών στοιχείων καθιστά τη φιλοξενία του podcast στον ιστότοπό σας μια κακή επιλογή. Ευτυχώς έχετε πολλές επιλογές για να διαλέξετε όταν πρόκειται για podcast host. Μια άλλη ερώτηση που μπορεί να έχετε σχετικά με τα podcast είναι πόσα είδη υπάρχουν. Ως μέσο ψυχαγωγίας και ανταλλαγής πληροφοριών, τα podcast μπορούν να λάβουν πολλές διαφορετικές μορφές. Μερικές από τις πιο κοινές μορφές είναι οι εξής: συνέντευξη, solo talking ή storytelling, co-hosted, στρογγυλό τραπέζι, ντοκιμαντέρ. Επίσης, σημαντικό είναι να γνωρίζετε ότι πολλά podcast είναι υβριδικά, ενσωματώνοντας στοιχεία πολλαπλών μορφών. Για παράδειγμα, το The Community Experience είναι ένα συγκεντρωμένο podcast που ενσωματώνει συνεντεύξεις. Είναι εύκολο να παρακολουθήσετε ένα podcast, καθώς τα μόνα πράγματα που χρειάζεστε είναι ένα smartphone, υπολογιστής ή tablet με σύνδεση στο διαδίκτυο, μια εφαρμογή podcast. Θα χρειαστείτε μια συσκευή συνδεδεμένη στο διαδίκτυο όπως smartphone, υπολογιστή ή tablet για πρόσβαση σε ένα podcast. Είτε ψάχνετε για ένα συγκεκριμένο podcast, είτε θέλετε να αναζητήσετε ένα νέο, μια εφαρμογή podcast θα σας φανεί χρήσιμη. Μερικές από τις πιο δημοφιλείς είναι η Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Audible και Stitcher. Κάθε μία από αυτές τις εφαρμογές μπορεί να ληφθεί στη συσκευή σας ή να χρησιμοποιηθεί μέσω του ιστού. Εάν είστε χρήστης Mac ή iOS, τότε το Apple Podcast είναι αυτό που θα σας βολέψει, ενώ αν χρησιμοποιείτε τηλέφωνο Android, τότε η εφαρμογή Google Play Music είναι η πιο εύκολη επιλογή. Κάθε εφαρμογή παρέχει επίσης έναν κατάλογο podcast που μπορείτε να αναζητήσετε για να βρείτε νέες εκπομπές. Πολλές από αυτές τις εφαρμογές μπορούν ακόμα και να παρέχουν εξατομικευμένες προτάσεις με βάση τις εκπομπές που ακούτε στην εφαρμογή. Τώρα που καλύψαμε τις βασικές έννοιες των podcast, ώρα να δούμε και πώς δημιουργείται ένα. Εάν ενδιαφέρεστε για το πώς να ξεκινήσετε το δικό σας podcast, είστε στο σωστό μέρος. Αρχικά χρειάζεστε μερικά βασικά συστατικά. Πρώτον, μια ιδέα για την εκπομπή σας φυσικά. Δεύτερον, ένα μικρόφωνο για podcasting. Τρίτον, έναν podcast host για αποθήκευση και διανομή της ροής RSS σας. Και τέταρτον, ένα podcast artwork. Ξεκινήστε απλά επιλέγοντας ένα θέμα podcast το οποίο σας αρέσει και θα κρατήσει αμύωτο το ενδιαφέρον σας για όσο διαρκέσουν τα επεισόδια. Επιλέξτε ένα όνομα για το podcast το οποίο θα ανταποκρίνεται στο περιεχόμενό του και ταυτόχρονα θα είναι catchy ώστε να τραβήξει την προσοχή των ακροατών. Γράψτε μια συναρπαστική περιγραφή για το podcast σας για να τραβήξετε το ενδιαφέρον των ανθρώπων ώστε να θέλουν να ακούσουν αυτά που έχετε να πείτε. Αποφασίστε ποια μορφή θα έχει το podcast σας, εάν θα είστε μόνος σας ή εάν θα παίρνετε συνεντεύξεις από άλλα άτομα. Δημιουργήστε μουσική και τέχνη για το podcast, ώστε να το κάνετε πιο δελεαστικό για τους ακροατές σας. Φροντίστε να δημοσιεύετε συχνά podcast και προσέξτε η διάρκειά τους να είναι επαρκής, ώστε να καλύψει το περιεχόμενό σας χωρίς πολλές περιττές λεπτομέρειες που μπορεί να κουράσουν. Τέλος, μην ξεχνάτε να ανακοινώνετε κάθε podcast που κυκλοφορείτε, είτε μέσω των κοινωνικών σας δικτύων, είτε μέσω συγγενών και φίλων, είτε ακόμα και λέγοντάς το σε ομάδες ατόμων που μπορεί και να μην γνωρίζετε.